Έτσι. Είχαμε λοιπόν στο προηγούμενο μάθημα δει κάποιες εφαρμογές του νόμου του Γκάους σε κάποια συστήματα που έχουν μέσα μία συμμετρία. Δηλαδή, για παράδειγμα, στην περίπτωση που είχαμε μελετήσει του απείρου κυλίνδρου, είχαμε μάλλον μελετήσει πρώτα την περίπτωση της μιας ομογενής σφαίρα. Έτσι, εκεί έχουμε μια σφαιρική συμμετρία. Είχαμε δει πώς ακριβώς υπολογίζουμε το ηλεκτρικό πεδίο στο εξωτερικό της σφαίρας και θυμάστε, βλέπετε, είχαμε βγάλει εδώ πέρα αυτή τη σχέση για το ηλεκτρικό πεδίο έξω από τη σφαίρα και είχα κάνει και στον πίνακα χωρίς χρήση των διαφανειών και την περίπτωση του ηλεκτρικού πεδίου μέσα στη σφαίρα που, αν θυμάστε, μέσα στη σφαίρα είχαμε βγάλει ότι το ηλεκτρικό πεδίο κατά μέτρο τουλάχιστον ήταν ίσον με ρ δια 3 ε0 και αν βάλουμε και διάρισμα μπαίνει και ένα r μοναδιαίο εδώ. Τα είχαμε δει λοιπόν αυτά με λεπτομέρεια και είχαμε πει ότι είναι μια πολύ σημαντική εφαρμογή και όλο το κομμάτι αυτό βεβαίως που μπορέσαμε να το εφαρμόσουμε γιατί μπορέσαμε να βγάλουμε το ηλεκτρικό πεδίο έξω από το ολοκλήρωμα ως μέτρο του r και έτσι μετά υπολογίσαμε το ολοκλήρωμα αυτό στην επιφάνεια αυτή. Δηλαδή το κόλπο εδώ πέρα ήταν να μπορέσει να βγάλει το ηλεκτρικό πεδίο έξω από το ολοκλήρωμα. Και αυτό συμβαίνει μόνο αν έχει συμμετρία. Δηλαδή το ε είναι στην ακτινική διεύθυνση, οπότε και μάλιστα είναι συνάρτηση μόνο του r, οπότε αμέσως μπορεί να το βγάλει έξω από το ολοκλήρωμα. Βγάζει λοιπόν αυτή τη σχέση. Μετά είχαμε μελετήσει το ηλεκτρικό πεδίο άπειρου ομογενούς κυλίνδρου. Προσέξτε όμως με μια πυκνότητα φορτίου ρ που ήταν ανάλογη της απόστασης από το κέντρο του κυλίνδρου. Αυτό λοιπόν, πολύ ωραία, ένας συνάδελφός σας μου επεσήμανε στο τέλος του μαθήματος ότι αυτός ο κυλίνδρος δεν είναι στην πραγματικότητα ομογενής. Διότι υπάρχει μια εξάρτηση από το R. Άρα δεν πάντα πούμε είναι ομογενής στη διεύθυνση Z και αυτό μας ενδιαφέρει εμάς κυρίως, αλλά δεν είναι στη διεύθυνση R. Επομένως, αν θέλουμε να είμαστε ακριβείς, η χρήση της έννοιας ομογενής δεν είναι πλήρως ακριβής. Είναι ακριβής στη διεύθυνση Z, αλλά όχι στην διεύθυνση S, στην ακτινική διεύθυνση. Είναι όμως ένας κύλινδρος ο οποίος έχει κυλινδρική συμμετρία. Όλα τα προβλήματα που έχουν κυλινδρική συμμετρία, έτσι, δηλαδή είναι τα ίδια σε όλες τις διευθύνσεις φ, που φ είναι η γωνία γύρω από τον άξονα, σε αυτά τα προβλήματα, υπάρχει ανεξαρτησία δηλαδή από την αζημουθιακή γωνία, μπορούμε να εφαρμόζουμε κατευθείαν το νόμο του Γκάους λόγω συμμετρίας, όπως είδαμε σε αυτή εδώ πέρα την άσκηση. Εδώ σε αυτή την άσκηση λοιπόν υπολογίσαμε το ηλεκτρικό πεδίο στο εσωτερικό του κυλίνδρου, έτσι, και βρήκαμε ουσιαστικά το ηλεκτρικό πεδίο είναι αυτής της μορφής εδώ που βλέπετε, είναι ανάλογο του S τετράγωνο, αυξάνει δηλαδή και εδώ με το S. Κατόπιν υπολογίσαμε και το ηλεκτρικό πεδίο στο εξωτερικό, μάλλον σας έδωσα να κάνετε μια άσκηση ουσιαστικά, να το βρείτε και στο εξωτερικό του κυλίνδρου, με τον ίδιο τρόπο, όπου θα έβγαινε κανονικά και να δείτε ότι είναι συνεχής επάνω στο όριο του κυλίνδρου. Δηλαδή ότι είναι το ε του, ας το πούμε ότι έχει μια ακτίνα ο κυλίνδρος R, ας πούμε για παράδειγμα εδώ. Θα πρέπει να αποδείξετε λοιπόν ότι στο R η έκφραση που θα βρείτε μέσα και έξω από το κυλίνδρο είναι η ίδια, συμπίπτει, δηλαδή έχουμε και συνέχεια. Γιατί το ηλεκτρικό πεδίο πρέπει να είναι συνεχές εκεί πέρα, δεν μπορεί να έχουμε ασυνέχεια του ηλεκτρικού πεδίου, προκειμένου να κάνουμε την... Τώρα, γιατί το ηλεκτρικό πεδίο πρέπει να είναι συνεχές επάνω στο όριο του κυλίνδρου? Αυτό είναι ένα ερώτημα. Θα το πούμε. Γιατί θα μου πεις όλες οι συναρτήσεις είναι συνεχείς. Εντάξει, αλλά εδώ πέρα θα πρέπει να έχουμε μία λίγο πιο ποσοτική απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Και η απάντηση είναι εξής. Διότι θυμάστε, ο νόμος του Γκάους σε διαφορική μορφή είναι η απόκλιση του ε ίσον ρ δια ε0. Έτσι. Τι δεν είναι? Αυτή λοιπόν η απόκλιση, αυτό το ρ στην περίπτωσή μας είναι μια πεπερασμένη συνεχής συνάρτηση. Έτσι, είναι μια πεπερασμένη, δεν είναι συνεχής, είναι πεπερασμένη, γιατί είναι ασυνεχής
στο όριο. Ξαφνικά από το ρο, από εκεί που είχε νερό, πάει στο 0. Αυτή λοιπόν είναι ασυνεχής, αλλά πεπερασμένη. Ομοίως λοιπόν εδώ η παράγωγος θα πρέπει και αυτή να υπάρχει. Έτσι δεν πάμε πούμε ότι αφού ισούται με κάτι το οποίο είναι δεδομένο σε κάθε σημείο, πρέπει να υπάρχει. Αν λοιπόν για να υπάρχει αυτή η παράγωγος, θα πρέπει το ηλεκτρικό πεδίο να είναι συνεχές. Αν δεν είναι συνεχές το ηλεκτρικό πεδίο, βεβαίως, η παράγωγος δεν υπάρχει καν, απειρίζεται σε ένα σημείο. Τώρα εδώ πέρα βέβαια αυτή η παράγωγος υπάρχει, είναι συνεχής. Είναι συνεχής το η παράγωγος εδώ πέρα και αυτή υπάρχει, αλλά η παράγωγος, προσέξτε, είναι ασυνεχής. Εδώ, δηλαδή, αν πηγαίναμε στη δεύτερη παράγωγο, θα είχαμε απειρισμούς. Επομένως, λοιπόν, θέλει εδώ πέρα λίγη προσοχή. Θέλουμε να υπάρχει η παράγωγος και να είναι πεπερασμένη, γιατί το ρο είναι πεπερασμένο. Και εφόσον θέλουμε να υπάρχει η παράγωγος, πρέπει το ε να είναι συνεχές. Και ακριβώς αυτό θα αποδείξετε εδώ πέρα στην άσκηση που σας είπα. Δηλαδή, θα αποδείξετε ότι το ε, η έκφραση που θα βρείτε μέσα, που είναι ακριβώς αυτή που έχω γράψει εδώ πέρα, ισούται με την έκφραση που θα βρείτε έξω στην αρτήση του S, όταν πάρουμε το όριο του S να πηγαίνει στο α. Υπάρχει κάποιο ερώτημα για αυτή την άσκηση, την οποία πρότεινα? Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε. Είδαμε επίσης και το πεδίο ομογενώς απείρου επίπεδου. Πάλι κάναμε το ίδιο πράγμα και δείξαμε ότι το ηλεκτρικό πεδίο στην περίπτωση αυτή είναι σίγμα δια 2ε0. Γιατί θεωρήσαμε το ηλεκτρικό πεδίο και πάνω και κάτω. Καταλήξαμε εδώ πέρα την έκφραση για το νόμο του Γκάους. Και είπαμε κατόπιν ότι όταν έχουμε δύο παράλληλες πλάκες, ένα πυκνοτή δηλαδή, επειδή εδώ πέρα στο θετικό το ηλεκτρικό πεδίο πάει προς τα πάνω για το συν σίγμα, για το θετική πλάκα, και προς τα μέσα για το πλην σίγμα, συνεισφέρουν επικοδομητικά. Και έτσι το ολικό ηλεκτρικό πεδίο εδώ, ολικό, είναι ίσον 2 φορές το σίγμα δια 2ε0 επί, ας το πούμε, z μοναδιαίο ή n μοναδιαίο, που είναι το κάθετο στη επιφάνεια. Το 2 με το 2 φεύγει και επομένως στο εσωτερικό του πυκνοτή έχουμε ηλεκτρικό πεδίο που είναι ίσο με σίγμα δια ε0 επί n μοναδιαίο, όπου n μοναδιαίο είναι το κάθετο διάνυσμα στις πλάκες του πυκνοτή. Απ' έξω βέβαια έχουμε μηδενισμό του ηλεκτρικού πεδίου, όπως θα περίμενε κανείς να συμβαίνει, γιατί έχουμε αλληλοανέρεση από τη θετική και την αρνητική πλάκα. Και είχαμε σχολιάσει επίσης το γεγονός ότι εδώ συμβαίνει ένα παράξενο φαινόμενο. Δηλαδή το ηλεκτρικό πεδίο είναι ανεξάρτητο της απόστασης από την πλάκα. Πολύ παράξενο φαινόμενο, έτσι, διότι κανονικά όταν απομακρύνεις από τα φορτία, μειώνεται και το ηλεκτρικό πεδίο. Στον νόμο του Κούλομπ αυτό συμβαίνει. Εδώ όμως εξηγήσαμε ακριβώς γιατί συμβαίνει αυτό και συμβαίνει βεβαίως για αποστάσεις πολύ μικρότερες των διαστάσεων του αγωγού αυτού. Λοιπόν, κατόπιν μιλήσαμε για το στροβιλισμό του ηλεκτρικού πεδίου και με χρήση του ολοκληρώματος ε επί dl που δείξαμε ότι το ε επί dl είναι μεταξύ δύο σημείων RA και RB, δίνεται από αυτή εδώ πέρα τη σχέση, δηλαδή είναι ανεξάρτητο της διαδρομής. Ξέρετε, βλέπετε μόνο από τα όρια της διαδρομής. Βάλαμε εδώ πέρα για ένα φορτίο συγκεκριμένο, υπολογίσαμε το ε του φορτίου, βάλαμε το dl εδώ σε σφαιρικές συντεταγμένες, υπολογίσαμε το ε εσωτερικό γινόμενο PDL και συνεισέφερε μόνο η ακτινική συνιστόσα του dl. Είναι αυτή εδώ πέρα η έκφραση, ολοκληρώσαμε και βγάλαμε το ολοκλήρωμα για ένα φορτίο, εξαρτάται μόνο από τα όρια. Την αρχική και τελική ακτίνα και μάλιστα όχι το διάνυσμα, την απόσταση από το αρχικό σημείο, μεταξύ του φορτίου και του αρχικού σημείου, βλέπετε το Rα είναι η απόσταση και αντίστοιχο για το RB, την άλλη απόσταση. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε ένα ενδιαφέρον φαινόμενο ότι το ολοκλήρωμα για ένα φορτίο του ε επί dl εξαρτάται μόνο από τα όρια. Αυτό σας θυμίζει λίγο ενδεχομένως συντηρητικές δυνάμεις. Έτσι, γιατί φυσικά και η δύναμη Κουλόμπ είναι μια συντηρητική δύναμη. Αυτό όμως είναι ένα ενδιαφέρον σημείο το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε παρακάτω για να ορίσουμε την έννοια του δυναμικού, όπως ακριβώς ορίσαμε την έννοια της δυναμικής ενέργειας στην μηχανική, αν θυμάστε. Επομένως, λοιπόν, εδώ έχουμε, αντί να έχουμε F επί dl, έχουμε το ε επί dl, ξέρετε μόνο από τα όρια, και αυτό μας παραπέμπει στον ορισμό μιας συνάρτησης δυναμικού. Μια συνάρτηση δηλαδή που εξαρτάται μόνο από το τελικό. Παίρνουμε ένα σημείο αναφοράς και εξαρτάται μόνο από το τελικό σημείο όπου θα πάρουμε το ολοκλήρωμά μας. Θα το δούμε παρακάτω. Επίσης, μας υποδεικνύει ότι
Το κλειστό επικαμπύλιο ολοκλήρωμα του ε επί ds, δηλαδή αν πάω από το α στο b και μετά γυρίσω πίσω πάλι από το b στο α, τι θα πάρω? Θα πάρω ότι αυτό εδώ πέρα, η έκφραση που έχουμε εδώ πέρα για το ολοκλήρωμα ε επί dl, τι γίνεται? Γίνεται 1 δια α μείον 1 δια α. Επομένως λοιπόν γίνεται ακριβώς 0. Δηλαδή βγάλαμε ότι για οποιαδήποτε κλειστή διαδρομή το κλειστό επικαμπύλιο ολοκλήρωμα ε επί dl είναι πάντοτε 0. Ένα πολύ σημαντικό αποτέλεσμα, το οποίο όμως το αποδείξαμε για ένα και μόνο ένα φορτίο. Έτσι, δεν είπαμε ότι ισχύει γενικά για όλα τα φορτία. Όμως, επειδή ισχύει για ένα φορτίο, και επειδή αυτή η έκφραση είναι ανεξάρτητη από το σύστημα συντεταγμένων, είναι μια γενική έκφραση, από την αρχή της υπέρθεσης ισχύει η ίδια και για ένα άλλο φορτίο. Έτσι δεν είναι? Επομένως, λοιπόν, αφού έχουμε το ισχύει ότι για ένα φορτίο, ε1 επί dl, ίσο με το 0, και ολοκλήρωμα ε2 επί dl, ίσο με το 0, για δύο φορτία που είναι σε δύο διαφορετικά σημεία ενδεχομένως. Άρα και το ολικό ηλεκτρικό πεδίο που είναι το άθροισμα των δύο ηλεκτρικών πεδίων, και αυτό θα έχει κλειστό επικαμπύλιο ολοκλήρωμα 0. Άρα λοιπόν αυτή η σχέση εδώ πέρα, λόγω της αρχής της υπέρθεσης, ισχύει για οποιοδήποτε αριθμό φορτίων και είναι μια γενική σχέση η οποία ισχύει για όλα τα συστήματα. Προσοχή λοιπόν, βγάλαμε αυτή τη σχέση γενικά σε δύο βήματα. Μία πρώτο για ένα φορτίο. Δεύτερον, με την αρχή της υπέρθεσης τη γενικεύσαμε για νη φορτία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για να το θυμάστε, διότι για παράδειγμα το έβαλα στα θέματα εξετάσεις αυτό στις περσινές και ήταν να αποδείξει κάποιος κάτι και το θεώρησαν ότι ο κόσμος ότι ισχύει απευθείας, αυτό χωρίς την αντίστοιχη απόδειξη που έγραψα εδώ πέρα. Πρέπει λοιπόν, προσοχή, αυτή η σχέση θέλει απόδειξη. Δεν είναι κάτι το οποίο το γράφουμε απευθείας. Έτσι. Μία απόδειξη πιθανή είναι αυτή που έγραψα εγώ εδώ πέρα. Βεβαίως πρέπει να αποδεικνύουμε τη σχέση με βάση τα θέματα που έχουμε διδαχθεί, όχι ας πούμε του επόμενου εξαμήνου. Δηλαδή, ορισμένοι το αποδείξαμε ήδη επόμενο εξαμήνου. Λοιπόν, επομένως, αυτή είναι μια πολύ σημαντική σχέση, θα δούμε και παρακάτω. Και γιατί είναι σημαντική? Διότι από τη σχέση αυτή με το θεώρημα Stokes, τη γράφουμε με αυτή τη μορφή, δηλαδή όπου έχουμε εδώ πέρα μια κλειστή καμπύλη και αυτή η σχέση μας δείχνει ότι το ολοκλήρωμα στην επιφάνεια S του στροβιλισμού του α είναι επίσης 0. Και επειδή αυτό ισχύει για οποιαδήποτε καμπύλη, άρα ο στροβιλισμός του ε είναι παντού 0 για οποιοδήποτε αριθμό φορτίων. Αυτό λοιπόν το αποδείξαμε στο προηγούμενο μάθημα και είναι ένα πολύ σημαντικό σημείο, το οποίο ισχύει για κάθε καμπύλη, ισχύει για την ηλεκτροστατική. Έτσι. Άρα έχουμε βγάλει αυτή τη σχέση και όπως είπα και προηγουμένως, για πολλαπλά φορτία ισχύει και αυτή η σχέση αναγκαστικά, άρα λοιπόν θα έχουμε το στροβιλισμό σε οποιοδήποτε σετ από φορτία να είναι 0. Τώρα εδώ πέρα έχω κάποιες ασκήσεις προτινόμενες. Αυτές όμως ισχύουν για την προηγούμενη έκθεση του Griffiths. Επομένως έχω ήδη ανεβάσει κάποιες εκφωνήσεις από αυτές online με τις λύσεις, οπότε μπορείτε να τις δείτε αν θέλετε από εκεί. Όποιος έχει δυσκολία εδώ, ας επικοινωνήσει μαζί μου να του δώσω πιο πολλές λεπτομέρειες ακριβώς για τις αντίστοιχες εκφωνήσεις. Και εδώ έχουμε τη σύνοψη της προηγούμενης διάλεξης. Οι βασικές αρχές της ηλεκτροστατικής είναι η αρχή της υπέρθεσης και ο νόμος του Κουλόμπ. Δηλαδή η δύναμη μεταξύ δύο φορτίων και το γεγονός ότι το ηλεκτρικό πεδίο από πολλά φορτία είναι το άθροισμα των ηλεκτρικών πεδίων από κάθε φορτίο ξεχωριστά, που είναι δύο νόμοι που είναι καθόλου προφανείς. Δεν είναι προφανείς, αλλά είναι παρατηρήσεις από πειράματα, δεν αποδεικνύονται. Τώρα, από εκεί πέρα, το ηλεκτρικό πεδίο μπορεί να υπολογιστεί ως άθροισμα ολοκλήρωμα στοιχειωδών ηλεκτρικών πεδίων. Θυμάστε εκείνη τη σχέση που βγάλαμε με το ολοκλήρωμα πάνω στο ρο για τον υπολογισμό του ηλεκτρικού πεδίου. Η νόμη της ηλεκτροστατικής είναι ο νόμος του Γκάου σε διαφορική μορφή και ο μηδενισμός του στροβιλισμού του ηλεκτρικού πεδίου, που μπορεί να εκφραστεί σε διαφορική και σε ολοκληρωτική μορφή. Δηλαδή έχουμε δύο νόμους. Την απόκλιση μας δίνεται η απόκλιση του ε, που είναι ίσο με το ρο δια ε0, και ο στροβιλισμός του ηλεκτρικού πεδίου, που είναι πάντοτε 0. Από αυτές τις δύο σχέσεις μπορούμε καταρχήν τουλάχιστον να υπολογίζουμε το ηλεκτρικό πεδίο σε κάθε σημείο του χώρου, με την προϋπόθεση όμως, προσέξτε, ότι έχουμε τις κατάλληλες συνοριακές συνθήκες. Δηλαδή πρέπει να ξέρουμε το ηλεκτρικό πεδίο, να ξέρουμε τις πηγές βεβαίως προφανώς για να ξέρουμε το ρο,
Αλλά για να λυθεί μια οποιαδήποτε διαφορική εξίσωση και ιδίως μια διαφορική εξίσωση με μερικές παραγωγούς, πρέπει να ξέρουμε τις οριακές συνθήκες, δηλαδή το ηλεκτρικό πεδίο, σε κάποιες επιφάνειες που αποτελούν το όριο της περιοχής που μας ενδιαφέρει. Και συνήθως και επιπλέον και να ξέρουμε αν είναι συνεχές το ηλεκτρικό πεδίο ή αν δεν είναι. Για παράδειγμα, αν έχουμε, θα δούμε παρακάτω ότι αν έχουμε μια επιφανειακή πυκνότητα φορτίου σίγμα, θα το δούμε ελπίζω στη σημερινή συζήτηση, τότε το ηλεκτρικό πεδίο εκεί πάνω είναι ασυνεχές. Δηλαδή έχει μια ασυνέχεια η οποία ισούται με η κάθετη συνιστόσα του σε αυτή την επιφάνεια ισούται με το σίγμα δια ε0. Επομένως λοιπόν δεν αρκεί να ξέρω μόνο, ας πούμε ότι ξέρω ένα πράγμα που λέει το ηλεκτρικό πεδίο είναι 0 στο εξωτερικό, ότι έχω μία πυκνότητα φορτίου σίγμα ενδιάμεσα και ότι έχω κάποια φορτία εδώ στη μέση δεδομένο. Αυτό το πρόβλημα είναι πλήρως ορισμένο, διότι ξέρω το ηλεκτρικό πεδίο στο όριο της περιοχής που με ενδιαφέρει, στο 0, πάω στο ηλεκτρικό πεδίο είναι 0 στο όριο, ξέρω τα φορτία, άρα έχω τις οριακές συνθήκες, αλλά πρέπει να ξέρω όμως και το σίγμα, γιατί εδώ πέρα υπάρχει μια ασυνέχεια του ηλεκτρικού πεδίου που πρέπει να το ενσωματώσω και αυτό στις λεγόμενες συνοριακές μου συνθήκες για να λυθεί το πρόβλημα. Προσοχή λοιπόν εδώ, χρειάζεται, δηλαδή συνήθως το σίγμα θα μπορούσα να το ενσωματώσω είτε ως πηγή, είτε ως μια συνοριακή συνθήκη η οποία πρέπει να ικανοποιείται για το ηλεκτρικό πεδίο μου και τα δύο αυτά είναι ισοδύναμα. Λοιπόν, επομένως, λοιπόν, αυτές είναι οι εξώσεις που θα λύνουμε από εδώ και πέρα. Δηλαδή, το υπόλοιπο κομμάτι του μαθήματος μέχρι το τέλος θα αφιερωθεί στο να λύνουμε, όχι όλο, αλλά το μεγαλύτερο μέρος τέλος πάντων, στο να λύσουμε αυτές τις διαφορικές εξισώσεις. Πώς θα λύσουμε αυτό το σύστημα των διαφορικών εξισώσεων, στροβιλισμός ε0 και απόκληση του ε στον νερό δια ε0, αυτό θα είναι ο στόχος μας για το υπόλοιπο κομμάτι του μαθήματος, το μεγαλύτερο τουλάχιστον. Το ηλεκτρικό πεδίο στον χώρο μπορεί να υπολογιστεί εναλλακτικά με χρήση των νόμων της ηλεκτροστατικής. Έτσι. Και χρησιμοποιούμε ο ένας τρόπος φυσικά είναι με ολοκλήρωση του νόμου του Κουλόμπ. Αυτός είναι ο στάνταρ τρόπος, αλλά είπαμε ο πιο αποτελεσματικός είναι με λύση διαφορικών εξισώσεων με συνοριακές συνθήκες. Αν έχουμε όμως προβλήματα με συμμετρία, δεν χρειάζεται να πάμε στις διαφορικές εξισώσεις. Κάνουμε αυτά που μάθαμε ήδη, που τα έχετε μάθει και στο πρώτο έτος εν μέρη. Εν πολλής θα έλεγα, απλώς λύνουμε χρησιμοποιούμε την ολοκληρωτική μορφή του νόμου του Γκάους και βρίσκουμε το ηλεκτρικό πεδίο. Εδώ τώρα αυτό το μάθημα, επειδή είναι λίγο πιο προχωρημένο, θα θεωρήσουμε τον νόμο του Γκάους στην ηλεκτρική μορφή ήδη γνωστό, ήδη κάναμε κάποια παραδείγματα και θα επικεντρωθούμε στην επίλυση των διαφορικών εξισώσεων, οι οποίες είναι διαφορικές εξισώσεις με μερικές παραγόγους. Δηλαδή βλέπετε εδώ πέρα αυτός ο τελεστής της ανάδελτα που είναι στην κλίση και στο στροβιλισμό είναι D. Έχει D προς DH επί I συν D προς Dψ επί J μοναδίο συν D προς DZ επί K. Αυτές είναι λοιπόν ένας τελεστής που εμπεριέχει μέσα του μερικές παραγόγους. Άρα αυτές λοιπόν οι διαφορικές δεν είναι συνήθεις διαφορικές εξισώσεις, είναι διαφορικές με μερικές παραγόγους, γι' αυτό και θέλουν κάποια προσοχή όσον αφορά την λύση τους κάποιες γενικευμένες σχέσεις. Λοιπόν, αυτά λοιπόν για το κομμάτι αυτό και τώρα